ακολουθήσω λοιπόν αυτό. Θα ακολουθήσω αυτό, όχι αυτό, σε αυτό. Θα το πούσω. Έτσι φύγει. Πώς δεν έχει μπει. Όχι, έβλεπε. Και τώρα αφού το κολλητήρι πίσω. Κολλάει. Τώρα όχι, θέλουμε το ρεύμα. Ψυχρή καλή κόλληση. Τώρα θα βάλω το θερμοσυστηλόμενο, ένα περίπου τόσο κομμάτι. Βάζω από την άλλη άκρη του καλωδίου και θα το χωρέσω εκεί. Τώρα θα κάνω το κουτί με το σπίτι μου.
sí. Ah, bravo, tu tenés. Racing controller. Connect to car.